Γεια σας! Να είμαστε to the balloon point και πάλι. Καλώς ήρθατε. Ένα καινούριο βίντεο ξεκινάει. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και τη Eurolink για τα τέλεια υλικά και για το σημερινό βίντεο. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε τη τώρα, ενεργοποιήστε και το κουμπονάκι να ενημερώνεστε για τα καινούργια βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε. Το σημερινό μας βίντεο έχει να κάνει με αυτά τα δύο foil, Reach for the Stars και Follow Your Dreams, που έτσι μου κάνανε πολύ αισιόδοξα, ακολουθούν τη στιγμή κάθε επιτυχίας. Μπορούν να στολίσουν πολύ ωραία ένα σκηνικό μιας αποφοίτησης, ενός συναδέλφου που πήρε προαγωγή, ενός πάρτι με παιδιά στο σχολείο, μια και ξεκινάει τώρα το σχολείο, τι άλλο από το να ακολουθούν τα όνειρά τους. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Αυτό που θα κάνουμε θα είναι μια παραλλαγή τείχου με λίγο διαφορετική τεχνική. Πάμε να ξεκινήσουμε και θα τη δείτε. Το πρώτο βήμα, να αφήσουμε εδώ στην άκρη τα μπαλόνια μας. Το πρώτο βήμα λοιπόν ξεκινάει με 9 ζευγάρια μπαλόνια, τα οποία είναι στοιχημένα έτσι ώστε να φτιάχνουν μια τετράγωνη κολόνα με τον κλασικό τείχο που ξέρουμε και φτιάχνουμε. Πάμε λοιπόν με ένα μπαλόνι κατασκευής από τα μπαλόνια που είναι χαλασμένα και τα ανακυκλώνουμε. Το δένω στο πρώτο ζευγάρι, το δεύτερο ζευγάρι κάθετα, όπως το φτιάχναμε έναν τείχο. Πάω λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να βάλω 9 ζευγάρια. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στη συγκεκριμένη τεχνική, αυτή η πρώτη σειρά που είναι φτιαγμένη με ζευγάρια σαν τετράγωνη κολόνα πρέπει να είναι με αριθμό ζευγαριών πολλαπλάσιο του 3, γιατί από πάνω θα δουλέψουμε με τριάδες. Εγώ λοιπόν έχω βάλει 9. Αν θέλουμε να κάνουμε ένα μεγαλύτερο τείχο θα βάλουμε 12 ή 15 και ούτω καθεξής, συν 3. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τις 9 μας. Έχουμε βάλει 3. 4, 5, 6, 9. Ασφαλίζω την άκρη. Τώρα αυτό, αν το δω από το πλαϊνό, έχει σχηματίσει 3 τρίγωνα. 1, 2, 3. Το ίδιο σε κάθε του πλευρά. Εμείς λοιπόν θα πάρουμε τη συνέχεια του για να δουλέψουμε το κέντρο των 3 τριγώνων. Θα τραβήξουμε από ένα μπαλόνι κατασκευής για να δέσουμε από ένα τρίγωνο εδώ πάνω. Φτιάχνουμε λοιπόν 3 τρίγωνα με μαύρα μπαλόνια. Ένα,
και το τρίτο. Τρία. Παίρνω λοιπόν κομμάτια με μπαλόνι κατασκευής. Θα τα δέσω το κάθε ένα στο κέντρο του κάθε τριγώνου. Ένα. Και το κρατάω εδώ στην άκρη. Εδώ. Το δεύτερο λοιπόν το έχω εδώ και το τρίτο. Να το και το τρίτο εδώ. Παίρνω το πρώτο τρίγωνο. Το βάζω σε ένα από τα τρία, δεν έχει σημασία, ας ξεκινήσω από τη μέση. Τραβάω το μπαλόνι κατασκευής που έρχεται από τη βάση και το σταθεροποιώ. Αυτό το μπαλόνι κατασκευής δεν μου ξαναχρειάζεται, θα το κόψω. Δεύτερο τρίγωνο και κάνω το ίδιο. Το ίδιο και στο τρίτο. Αυτό το τρίτο μπαλόνι κατασκευής δεν το κόβω, το χρησιμοποιώ για να αγκαλιάσω από κάτω και τα τρία τρίγωνα ώστε να μονταριστούν μεταξύ τους. Να, τώρα σταθεροποιήθηκε. Τώρα σταθεροποιήθηκε και είναι ο τοίχος μου εντάξει. Τώρα θέλω να ξεκινήσω να κάνω καμπύλη, να αλλάξω χρώμα. Αυτό το μοντάρισμα μας έχει τη μία πλευρά με 5 και την άλλη πλευρά με 4, έτσι όπως μπαίνουν το ένα μέσα στο άλλο. Η μία του πλευρά είναι με 4, είναι εναλλάξει δηλαδή. Μία φορά βλέπουμε τετράδα, μία πεντάδα, μία τετράδα, μία πεντάδα στη σειρά. Αυτό θα συνέβαινε με όσα μπαλόνια και να κάναμε. Αν ήταν πιο μεγάλος ο τοίχος, θα βλέπαμε σε κάθε σειρά ένα μπαλόνι λιγότερο, γιατί έρχεται και μπαίνει λοξά το κάθε ζευγάρι από πάνω. Ουσιαστικά είναι η παραλλαγή του τοίχου που κάνουμε με 2, έτσι. Εγώ λοιπόν τώρα θέλω να δημιουργήσω καμπύλη.
Για να δημιουργήσω την καμπύλη με βολεύει να βλέπω την πλευρά με τα 4. Θα βάλω λοιπόν 2 μπλε στα πλαϊνά και στη μέση 3 μαύρα για να αρχίσω να κάνω καμπύλη. Εδώ η λογική μας είναι πάλι 3 τρίγωνα. Η μπροστινή πλευρά λοιπόν θέλω να έχει 2 μπλε και 3 μαύρα στη μέση. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα τρίγωνο με 3 μαύρα για τη μέση, γιατί τη μέση τη θέλω μαύρη και η πίσω πλευρά μαύρη, και 2 τρίγωνα που θα έχουν 2 μαύρα, ένα για μέσα, ένα για την πίσω πλευρά και ένα για την πλαϊνή που θέλω να είναι μπλε. Άρα 2 τρίγωνα με 2 μαύρα, ένα μπλε και ένα τρίγωνο με 3 μαύρα. Αυτό είναι το ένα πλαϊνό. Ένα τέτοιο ίδιο είναι το άλλο πλαϊνό, που ηλεκτρίζουν τα μπαλόνια και φεύγουν. Αυτό θα είναι το ένα πλαϊνό. Το ακουμπάω εδώ. Αυτό θα είναι το δεύτερο πλαϊνό, το ακουμπάω και αυτό εδώ. Και πάω να κάνω μία τριάδα με μαύρα. Για τη μέση. Ξεκινάω λοιπόν από τη μέση, που θέλω να έχω, η μέση μου είναι 3 τρίγωνα, το μεσαίο μου τρίγωνο θα είναι αυτό. Πάω λοιπόν να δέσω τον λαιμό του ενός τριγώνου με το λαιμό του κάτω τριγώνου, του μεσαίου. Λαιμό με λαιμό. Και στάθηκε αντικριστά επάνω στο μεσαίο τρίγωνο το από κάτω. Τώρα θα βάλουμε το τρίγωνο που έχει το ένα μπλε στην άκρη, στη μία άκρη, και το τρίγωνο το άλλο που έχει το μπλε στην άκρη, στην άλλη άκρη. Δένοντας ένα λαιμό του πάνω τριγώνου με ένα λαιμό του κάτω τριγώνου. Ο ένας ο λαιμός του τριγώνου του κάτω είναι αυτός. Έτσι. Πάμε τώρα να δέσουμε και την άλλη τριάδα με τον ίδιο τρόπο, λαιμό με λαιμό. Και τώρα με ένα μπαλόνι κατασκευής απλά θα μοντάρω τους λαιμούς μεταξύ τους, τους 3 λαιμούς της σειράς. Ένα οριζόντιο μπαλόνι. Ένα κομμάτι. Πιάνω λοιπόν το πρώτο λαιμό της τριάδας. Περνάω μέσα από το κέντρο της δεύτερης τριάδας. Και η τρίτη τριάδα. Να.
Πάμε για την επόμενη σειρά. Θέλω η καμπύλη μου να έχει 2 μαύρα για να κλείσει το σκούρο μέρος της κατασκευής και να αρχίσει να φωτίζει προς τα πάνω. Επομένως, το μεσαίο τρίγωνο είναι μαύρο 2 και η μύτη του 3. Τα δε πλαϊνά θέλω να είναι μπλε, 2 μπλε. Όμως, το πλαϊνό το πίσω θα φαίνεται. Άρα δεν ισχύει εδώ ότι θέλω να την κάνω ολόκληρη την κατασκευή μαύρη στην πίσω πλευρά, άρα θα βάλω μαύρο γιατί θα μου φαίνεται άσχημα το πλαϊνό, το μπλε. Πάμε και θα καταλάβετε τι εννοώ. Το τρίγωνο λοιπόν το πλαϊνό θα έχει 2 μπλε, 1 μαύρο, το ίδιο και το άλλο, 2 μπλε, 1 μαύρο και 3 μαύρα στη μέση. Αυτά για να πετύχω τη διχρωμία μου. Πάμε λοιπόν 3 μαύρα, 2 μπλε, 1 μαύρο. Έχουμε και το δεύτερο και μία τριάδα μαύρο. Έτοιμο. Πάμε λοιπόν να το δέσουμε. Πιάνω το λαιμό της μίας τριάδας, πιάνω και το λαιμό της μεσαίας τριάδας, έναν από τους λαιμούς και τους δένω μεταξύ τους. Να, στιφολιάσαμε εδώ πάρα πολύ ωραία. Πλαϊνή τριάδα, η πλαϊνή τριάδα. Έχω πιάσει έναν από τους λαιμούς της, πιάνω και έναν από τους λαιμούς της κάτω πλαϊνής τριάδας. Και τους δένω μεταξύ τους. Το ίδιο και στην δεξιά πλευρά. Έχω την τριάδα μου εδώ, πιάνω έναν από τους λαιμούς και έναν από τους λαιμούς από κάτω και δένω. Θέλω να παίξω με τα χρώματα. Τελείωσα με την καμπύλη τη μαύρη, τώρα θα κάνω καμπύλη μπλε και πάνω τη φωτεινή, την ασημή. Πάμε να στερεώσουμε οριζόντια τη σειρά μας, τις τριάδες μας, με ένα κομμάτι από μπαλόνι κατασκευής. Έτοιμο, στερεώθηκε ένας τείχος ντούρος που δεν πάει πουθενά. Μπορεί να είναι όσα μέτρα θέλουμε, μπορούμε να παίξουμε όσο θέλουμε με τα χρώματα και να φτιάξουμε ό,τι θέλουμε, αρκεί να έχουμε κάνει ένα πατρόν σε ένα χαρτί και στείλουμε γραμμή-γραμμή. Πάμε να κάνουμε την επόμενη που πια θέλουμε να είναι όλο μπλε, εκτός από την πίσω πλευρά που τη θέλουμε μαύρη. Όταν έχουμε
την αντίθετη πλευρά που έχει 5 μπροστά και 4 πίσω. Μη σας μπερδεύει αυτό αν κάνετε περισσότερα μέτρα, πάντα στη μία πλευρά έχετε ένα λιγότερο από την άλλη. Όταν λοιπόν είμαστε στην αντίθετη πλευρά που έχει τα λιγότερα, δεν μας ενδιαφέρει η πίσω πλευρά, εν προκειμένου θα την κάνουμε όλοι μαύρη, άρα δεν μας νοιάζει. Όταν όμως είναι μπροστά τα λιγότερα και πίσω τα περισσότερα, όπως τώρα, μπροστά τα 4, πίσω τα 5, το πλαϊνό φαίνεται. Άρα φροντίζουμε να το κάνουμε το χρώμα που θέλουμε να είναι εμφανίσιμο. Γι' αυτό έβαλα μπλε και σε όλα τα πλαϊνά που θα έχουν την πίσω πλευρά με τα 5 θα φροντίζω να είναι το χρώμα που θέλω να φαίνεται. Τα υπόλοιπα πίσω τα έχουν όλα μαύρα. Γιατί έτσι θα μπορούσαν να έχουν ένα άλλο χρώμα. Μαύρο είπα γιατί το μαύρο είναι φόντο κατά τη γνώμη μου καλύτερο. Πάμε να συνεχίσουμε. Τώρα η σειρά μας θα είναι όλη μπλε, άρα πάμε να κάνουμε 3 τρίγωνα μπλε. Πάμε. Θα τα ενώσουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο στα 3 τρίγωνα που έχουμε από κάτω. Ένα λαιμό, βαίνουμε κτλ. Με τον ίδιο τρόπο θα φτιάξω άλλη μια σειρά. Μπλε. Τώρα θέλω να ξεκινήσει καμπύλη σιγά σιγά ασημή. Άρα θα βάλουμε 3, η επόμενη σειρά μας έχει 5, βλέπετε εδώ έχουμε 4, η επόμενη σειρά έχει 5. Θα βάλω λοιπόν 3 μπλε και 2 ασημή στα πλαϊνά.
Κάνω λοιπόν τη μεσαία που έχει ένα μπλε μπροστά και δύο πίσω. Αυτή είναι η μεσαία. Τα πλέον. Να μοντάρουμε την επόμενη σειρά. Στην επόμενη σειρά θέλουμε 2 μπλε και 2 ασημί δεξιά-αριστερά. Στην πίσω πλευρά όμως που θα βγαίνει το πέμπτο στην άκρη θα φαίνεται, άρα μας ενδιαφέρει να είναι ασημί. Επομένως, μπλε στη μέση με αδιάφορο το πίσω μέρος, τα δύο τα μπροστά τα θέλουμε μπλε και ασημί με αδιάφορο το πίσω μέρος. Πάμε λοιπόν. Θα μπορούσα να βάλω και ένα μπαλόνι μαύρο εδώ, να συνεχίσω δηλαδή, και ένα μπαλόνι μπλε εδώ, να κάνω μύτες. Για τη συγκεκριμένη κατασκευή θα μου έκανε πολύ σκληρό. Αν είχα ας πούμε έναν υπερήρωα, θα μπορούσα πολύ ωραία να το κάνω. Εδώ προτίμησα να κάνω καμπύλες. Τώρα λοιπόν, η συνέχεια μας είναι ασημί. Πάμε να κάνουμε
όλη την πλευρά επάνω ασημή. 3 τρίγωνα λοιπόν, λαμπερά ασημή, γιατί πλησιάζουμε στα αστέρια. Έχουμε κάνει αντίστοιχη αυτινής. Θα κάνουμε άλλη μία και μετά θα κλείσουμε την κατασκευή μας σε καμπύλη. Προς το παρόν πάω να κάνω άλλη μία ίδια τέτοια με 3 τρίγωνα. Να είμαστε. Τώρα θα κάνουμε 2 τρίγωνα για να αρχίσουμε να κλείνουμε την καμπύλη μας. 2 τρίγωνα ασημή είναι η συνέχεια. Πάμε. 2 τρίγωνα λοιπόν ασημή για τη συνέχεια. Όμως τώρα, επειδή τα τρίγωνα αυτά θα κάτσουν όχι στο κέντρο των τριγώνων των προηγούμενων, αλλά στο κενό τους, θα χρειαστώ να ανεβάσω ένα κομματάκι μπαλόνι κατασκευής για να το δέσω. Να κόψω λοιπόν ένα μικρό κομματάκι, γιατί δεν θα χρειαστώ πολύ. Εδώ. Θα το φέρω ακριβώς ανάμεσα στα 2 τρίγωνα στη μία πλευρά, από το οριζόντιο κατασκευής που έχουμε δέσει για να τα στερεώσουμε. Τράβηξα την πρώτη μου αναμονή και δένω το πρώτο μου τρίγωνο. Προς το δεξιό και το παίρνω. Το ίδιο θα κάνω και στην άλλη πλευρά. Και τώρα στο τέλος ένα τρίγωνο για την κορυφή, το οποίο επίσης πάλι θα τραβήξω με αναμονή, γιατί είναι ανάμεσα στα 2 τρίγωνα το σημείο στήριξης που χρειάζομαι. Ένα κομματάκι λοιπόν και πάλι μπαλόνι κατασκευής. Αυτό λοιπόν είναι το τελείωμα που ήθελα, να τελειώσει σε καμπύλη ασημή. Και τώρα η συνέχεια έχει ως εξής. Θα πλαισιώσουμε με ένα κομμάτι λεπτή οργανική γυρλάντα το πλαϊνό, ώστε να βάλουμε το μεγάλο μπαλόνι στη μία πλευρά κάτω, στο τελείωμα της γυρλάντας, και στην επάνω πλευρά το Follow Your Dreams. Αυτό. Εδώ. Πάμε να το φτιάξουμε. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν μία οργανική.
Ξεκινάω από πάνω τη μικρή και θα τελειώσω με μεγαλύτερα μπαλόνια κάτω. Επάνω λοιπόν, για να την ενώσω με τον τοίχο μου, θα κάνω το εξής. Θα πάρω μπαλόνια από τον 7 ιντσών, όχι μεγαλύτερα, από τα χρώματά μας, θα τα ενώσω με ένα μικρό κομματάκι μπαλόνι κατασκευής. Έτσι. Και στο σημείο που θέλω να ενώσω τη γυρλάντα, θέλω να φωλιάσει η γυρλάντα επάνω στο τοίχο. Στο σημείο λοιπόν που θέλω να το κάνω αυτό, θα περάσω τα μπαλόνια κατασκευής από κάτω. Θα αγκαλιάσω τη γυρλάντα. Το φέρω μπροστά. Αυτό θα κάνω σε κάθε σημείο που θέλω να έρθει και να κολλήσει η ορμανική μου επάνω στον τοίχο. Συνεχίζω λοιπόν και μετά κάτω θα τελειώσω με μεγάλα μπαλόνια. Το μπαλόνι μας βρήκε τη θέση του επάνω στην οργανική, στη συνέχεια της οργανικής. Η μεγαλόπρεπη κατασκευή μας είναι σχεδόν έτοιμη. Αυτό που θα έβαζα μόνο εδώ μπροστά, μερικά μπαλόνια από τα ίδια χρώματα, έτσι τετράδες πεταμένες. Έτσι. Και μια λεπτομέρεια ακόμα, δύο μικρά αστεράκια foil, τα οποία θα τα έβαζα σαν να θέλετε να πετάξουν, μια και το μήνυμα είναι Reach for the Stars. Τους έχω βάλει κορδελίτσα και να θέλετε σαν να θέλετε να πετάξουν και αυτά πάνω στα αστέρια. Έτσι. Αυτά. Αυτή ήταν η κατασκευή μας για σήμερα. Στην ουσία μια διαφορετική τεχνική για τον τοίχο με τις τριάδες και μια ιδέα για photo booth και για welcoming decor σε εκδήλωση αποφοίτησης, σε οποιαδήποτε εκδήλωση που έχει να κάνει με μέλλον, με συγχαρητήρια, με κάποια οποιαδήποτε επιτυχία, μικρού ή μεγάλου. Επίσης, πολύ ωραίο ντεκόρ για σχολείο, για υποδοχή. Τώρα που θα ξεκινήσουμε το back to school και για έναρξη και για λήξη σχολικής χρονιάς, σκηνικό φωτογράφησης, για απονομή και πολλά άλλα. Φυσικά με παραλλαγή των χρωμάτων και με την παραλλαγή των foil μπορεί να αλλάξει το θέμα και να γίνει οποιοδήποτε άλλο, έτσι. Εμείς απλά δώσαμε την ιδέα. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αυτή ήταν η πρότασή μας για σήμερα. Κάντε εγγραφή αν δεν έχετε ήδη κάνει, ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να παίρνετε ενημερώσεις για τα νέα βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ τη Γιουρένη για τα πολύ όμορφα υλικά και για το σημερινό βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που ήσασταν εδώ μαζί μας. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας.